Το σπήλαιο του Λασκό είναι ένα από τα σημαντικότερα προϊστορικά μνημεία στον κόσμο και συχνά αποκαλείται η Καπέλα Σιξτίνα της παλαιολιθικής τέχνης. Βρίσκεται κοντά στην κομμόπολη Μοντινιάκ Λασκό στην νοτιοδυτική Γαλλία. Το σπήλαιο αποκαλύφθηκε τυχαία στις 12 Σεπτεμβρίου του 1940 από 4 εφήβους με επικεφαλής τον Μαρσέλ Ραντινάτ. Η ανακάλυψη θεωρήθηκε μία από τις σημαντικότερες αρχαιολογικές ανακαλύψεις του 20ου αιώνα. Οι περισσότερες τοιχογραφίες χρονολογούνται περίπου 17.000 έως 21.000 χρόνια πριν, κατά την ύστερη παλαιολιθική εποχή. Οι καλλιτέχνες ήταν κυνηγοί, τροφοσυλλέκτες που χρησιμοποιούσαν φυσικές σωστικές όπως όχρα, κάρβουνο και οξύδια του μαγκανίου. Στο σπήλαιο έχουν καταγραφεί περίπου 2.000 έργα, μεταξύ των οποίων ταύροι και βίσωνες, άλογα, ελάφια, έγαγροι, λίγες ανθρώπινες μορφές και αφηρημένα σύμβολα. Εντυπωσιακό είναι ότι κυριαρχούν τα μεγάλα ζώα, πολλά από τα οποία δεν αποτελούσαν την κύρια τροφή των κατοίκων της εποχής. Γεγονός που υποδηλώνει ότι οι παραστάσεις είχαν πιθανώς και συμβολικό ή τελετουργικό χαρακτήρα. Το Λασκό εξακολουθεί να αποτελεί αντικείμενο επιστημονικής έρευνας. Παρότι δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα το σκοπό των ζωγραφιών, οι κυριότερες θεωρίες τη συνδέουν με τελετουργίες, θρησκευτικές αντιλήψεις, τη μετάδοση γνώσεων για το κυνήγι ή συμβολικές αφηγήσεις. Μέχρι σήμερα δεν υπάρχει μια οριστικά αποδεκτή ερμηνεία.